Καλά που... Θα να δούμε αυτή. Δεν μου βάλει τους συνδετήρες. Να μαθάρεις τον χώσω. Λοιπόν, αλλά εδώ και βάζε. Προσπόλιεσαι. Πολιέται όπως είναι επιπλωμένο, με χιλιάδες αναμνήσεις φορτωμένο. Φουγώνα εδώ. Ναι. Εδώ. Μέσα στις γύρες. Ναι, κοντεύει. Το άλλο είναι. Λακά. Ναι. Νεοέμα. Γαζόνι. Γυροβολάει. Ναι, ναι. Γυροβολάει. Τέλειο. Του χρόνου. Πουλήσουμε και ένα 200. Γαζόνι. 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 Από το κελάκι εδώ πήγε η κυρία μας. Με αυτό εδώ. Δώσ' πουθενά. Όχι, πού Καλά, ότι είναι μέσα είναι, την έβαλα δηλαδή πριν το πρωί που... την είδες. Ναι, ναι, τα έβαλα μέσα, τι... είναι εννοείται τι... Πρόσεχασα το... Δεν είναι για αστεία. Δύο γόνους έχει εδώ. Έχει αυτό που είδες εκεί. 2,5 γόνους. Γόρος. Ναι, εδώ έχει. Ανοιχτό γόνι. Θα γίνεις και αυτό. Ναι. Ναι. Έχει αυγουλάκια μέσα. Μάλιστα. Το θέλω δικό μου σου λέει. Θα θες δικό σου. Μου κάνουμε στον πληστηριασμό.